Great Services Quality. Εδώ βραβεύονται οι καλύτερες υπηρεσίες, λαμβάνοντας υπόψη και πάλι την ολική ποιότητα παροχής υπηρεσιών. Και καλούμε την κυρία Άννα Παπαδάκη, πρόεδρο και διευθύνουσα σύμβουλο του Εκπαιδευτικού Ομίλου Γράψας, να παραλάβει το βραβείο. Αγαπητές κυρίες, αγαπητοί κύριοι, η σημερινή διάκριση Great Services Quality αποτυπώνει απόλυτα το υψηλό επίπεδο και τη φιλοσοφία του Εκπαιδευτικού Ομίλου Γράψα, ενός brand name και ενός συστήματος, βραβευμένου από την Ελληνοαμερικάνικη Ένωση, το Γαλλικό Ινστιτούτο και το ΟΙΣΤΕ της Ελλάδος. Με βαθιά γνώση, εμπειρία, ουσιαστικό ενδιαφέρον και στήριξη για το σπουδαστή, το franchisee, τον καθηγητή και κάθε μέλος του Εκπαιδευτικού Ομίλου Γράψα. Για 41 συνεχόμενα χρόνια αναδεικνύουμε κάθε πτυχή της ξενόγλωσσης εκπαίδευσης, δίνοντας έμφαση στην ποιοτική αναβάθμιση, στην άριστη επικοινωνία και στη διατήρηση της υψηλής ποιότητας μέσα σε κάθε σύστημα δικαιόχρησης. Με σύγχρονα προγράμματα σπουδών, με συνεχή εκπαίδευση καθηγητών, με βιωματικά μαθήματα, στοχευμένη προετοιμασία εξετάσεων και ευελιξία για κάθε μάθημα, είτε διαζώσεις είτε online. Δημιουργούμε ένα κοινωνικό δίκτυο προστασίας, δίνοντας ένα ξεκάθαρο μήνυμα για ένα αξιακό πλαίσιο και κατάλληλες συνθήκες, έτσι ώστε να βελτιώσουμε την πορεία της ξενόγλωσσης εκπαίδευσης. Στα Γράψα, η εξέλιξη είναι εδώ, με το Γράψα AI, το Blended Learning και την πιο ολοκληρωμένη online εκμάθηση ξενών γλωσσών για ενήλικες. Πάμε να επιχειρήσουμε, λοιπόν, αλλιώς ας κάνουμε ένα βήμα πίσω, αν στο ίδιο όνειρο δεν χωράμε. Ευχαριστώ. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια, να είστε καλά.